Αλλά αυτό το εξωγήινο τερατάκι που είδα, ήταν πράσινο, σαν βατραχάκι, γιατί δεν το είπα και σαν βατραχάκι ήταν. Αλλά μεγάλο όμως. Σας ευχαριστώ και τους δύο σας. Και σε πήγε πού? Αυτό το τερατάκι ήταν καλοπροαίρετο. Ψηλό ήταν, χαμηλό, πώς ήταν? Μεγάλο ήταν. Ψηλό, Ναι. Και δεν είχε μάτια? Όχι, είχε ένα στρογγυλό κεφάλι. Ήταν σαν Πόκεμον. Κάπως. Και είχε ένα στόμα. Και είχε πολλά μάτια όμως. Το πιάσες? Το πιάσα, το δέρμα του ήταν σαν το δικό μας. Το ένιωσες? Ναι, το ένιωσα. Πώς γίνεται να το ένιωσες άμα δεν έχεις πέσει σε ύπνωση? Μετά αυτό, δεν είχε σπίτι σαν το δικό μας. Ήταν λίγο σαν διαστημόπλιο. Ήταν λίγο ήταν περίεργο, δεν ήταν σαν το δικό μας. Εκεί δεν ήταν που είδα και τις πέτρες? Όχι. Αυτό ήταν όταν σε πήγα στην αρχή σε ένα παλάτι. Στο παλάτι. Ήταν τρομερό παλάτι. Τι όμορφο που ήταν αυτό. Πάει και εγώ εκεί πέρα. Με τρομερό παλάτι. Είδες τις πέτρες, πώς είναι? Τι ωραίες πέτρες ήταν αυτές. Ήταν διάφανες αυτές οι πέτρες, ήταν πολύ όμορφες. Αυτές σαν τους πολύτιμες πέτρες αυτές. Ναι. Που είχα διάφορα. Σε αυθονία. Όλο έτσι. Πράσινες, διάφανες. Διάφανες άσπρες. Σε αυθονία ήταν αυτές οι πέτρες. Τι άλλο, μόνο αυτό λέω, μόνο πέτρες έβλεπες αυτό το παλάτι, δεν βλέπεις κάτι άλλο? Βλέπα και φως, ένα φως που ερχόταν από πάνω. Μετά με πήρε δεν το θυμάμαι τώρα αυτό, και μου έδειξε έναν κήπο. Και βγήκα σε έναν κήπο. Σε πήρε αυτός? Ναι, αυτός με πήρε. Αυτόν τα έλεγα, δηλαδή. Δεν έχω εικόνα όμως από αυτόν. Με πήρε και με πήγε στον κήπο. Ναι, μου είπε ότι μπορείς να πας εκεί και εσύ. Εκεί είναι ένας χώρος για όλους. Αρκεί να θέλουν να πάνε. Αυτά τα έχει φτιάξει εκείνος. Είναι σαν αστρικά παιδεία από τα παλάτια. Και μπορείς να πας εκεί όταν μάθεις το κόμμα που σου είπα, την αστρική προβολή. Και εγώ έχω πάει, αυτό σε πήγα. Να το δεις. Αφού το είδες εσύ, σημαίνει ότι υπάρχει. Ναι, ήταν πολύ καθαρό για μένα. Και ο κήπος ήταν κήπος δάσος ήτανε, με ένα ριάκι να κατεβαίνει και να πηγαίνει. Και μπορούσα και να πετάξω λίγο εκεί. Μπορείς, γιατί είσαι σε αστρική διάσταση. Ναι. Τι άλλο, μετά με πήγε όμως αυτός. Με πήγε σε εκείνο το σπίτι που είχα ένα παιδί που ήταν. Ναι, εσύ του είπες να μου πάει. Για να δεις αυτά τα πράγματα που είδες. Για να δω αυτά τα πράγματα που είδα. Τους ψοφάω όλους τους άντρες μου. Ήταν νωρίς για αυτός. 56 χρονών. 56. Δεν κάναμε έρευνα σε αυτή τη ζωή περισσότερο. Δεν υπήρχε λόγος. Ήταν μόνο ότι ήσουν. Δεν είδα, δεν μπορούσα να δω κάτι άλλο. Θα σε πήγαινα εγώ να βλέπεις, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτή τη ζωή. Να δεις. Αρκεί να μάθεις να μπαίνεις. Να μπαίνω. Τις καταστάσεις. Γι' αυτό και σε πήγα να δεις το θάλαμο του αντρός σου, το θάλαμο το δικό σου. Και μετά σε πήγα σε μια ζωή που είχε δει η Κριστίν. Δεν την έχεις δει εσύ αυτή τη ζωή? Την είχα δει πριν την Κριστίν. Πριν την Κριστίν την έχεις δει? Μαζί την είδαμε. Τη φωτιά. Τη φωτιά. Είχα μπει κι εγώ λίγο πριν μπει η Κριστίν στο κάψιμο. Δεν είδες περισσότερο όπως τότε? Όχι, γιατί μου μύριζε το κρέας που κι εγώ τους τα παιδιά μου. Τότε σταμάτησες εσύ. Ναι. Αλλά Και τώρα, μπήκε η Κριστίν. Η Κριστίν βρήκε είδε ορισμένα πράγματα. Εσύ το συνέχισες αυτό από την προηγούμενη φορά τώρα. Και είδες επιπλέον, τι επιπλέον είδες? Είδα ότι τελικά είχε πιάσει φωτιά το δάσος και περικυκλώθηκε το δάσος. Μόνη μου ήμουν
Δεν είχα άντρα, μαύρα ρούχα φορούσα. Εσύ τι είχες δηλαδή? Η μόνη διαφορά είναι ότι είδα ότι αφού κοιμηθήκαν και μάζεψε το φαγητό και αυτά, πήγε ένα πιάτο στη γειτόνισσα, στο διπλανό. Ναι, όχι, εγώ δεν υπήρχε γειτόνισσα, δεν είδα τίποτα. Δεν ένιωσα. Δηλαδή βγήκες από το σπίτι και έγινε πήγε, αυτά, δεν έγινε ήσουν μέσα. Δεν το ελέγξαμε αυτό. Δεν ήθελα να στο πω να το ελέγξεις. Μετά προσπάθησα να μην σκέφτομαι τίποτα, γιατί το έχω δουλέψει αυτό λίγο. Να κόψω το συναίσθημα. Μετά με τα παιδιά μου, τα πήρα τα παιδιά μου, τα ξύπνησα, γιατί άκουγα τις φλόγες της φωτιάς γύρω-γύρω. Αυτό δεν το είχες δει? Όχι, όχι. Καλέ, είχα σταματήσει εκεί που ένιωθα. Έβλεπα σάρκες. Νομίζω είναι κοινό αυτό το βίωμα, Χριστίνα. Όχι, δεν είχες δει σάρκες, Α, στη δική σου στη δική μου, ναι. Τότε είχαν καεί πάρα πολύ εκεί μέσα στο χωριό. Στα σπίτια αυτά. Στα σπίτια. Εγώ δεν έχω πολύ μπήκα σε ύπνωση, αλλά δυσκολεύομαι να δω, να διεισδύσω, να μπω πιο βαθιά. Θέλει εξάσκηση. Είναι σχεδόν η πρώτη φορά. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Και έχεις φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Νομίζω ότι είναι εύκολο πρώτη φορά να πάει σε αυτό το επίπεδο. Κατάφερες και πήγες στο Θεό. Τι ένιωσες στο Θεό? Εκεί ένιωσα αγάπη. Και όταν μου είπες στείλει αγάπη στο σώμα σου, πραγματικά ήρθε. Και όλη αυτή η διαδικασία όμως δεν κρύωσα ούτε μία στιγμή, με έχετε ζεστά κιόλας εδώ. Εκτός από τη στιγμή που ήταν να αποφασίσω για αυτήν την τρύπα. Ήμουν και λίγο περίεργη να μπω. Δεν ήθελα, επειδή ήταν τρύπα υπόγεια, δεν ήθελα να σε βάλω στο σκοτάδια. Μωρέ, έμπαινα από μόνη μου, δεν δυσκολεύτηκα. Γι' αυτό σε πήγα στο Θεό. Δυσκολεύτηκα. Τι άλλο ένιωσες στο Θεό, αυτό μου μοιάζει. Ωραία, ευχαριστώ. Τι άλλο ένιωσες? Ένιωσα αγάπη και γαλήνη και ηρεμία. Ευτυχία, αυθονία, όσο παρανιώσεις το πλούτο. Και αυθονία ένιωσα. Αυθονία. Όχι όμως σε μορφή υλικών αγαθών. Όχι, το ένιωσες, συνέστημα. Αλλά ήσουν σε ένα φως. Ναι, ήμουν στον ήλιο. Ήσουν σε ένα φως, στον ήλιο. Ξέρεις πόσοι αγωνίζονται για να φτάσουν εκεί που φτάσεις εσύ με την πρώτη φορά? Εγώ το έχω προσπαθήσει και αυτές τις μέρες, από τότε που σας γνώρισα, το έχω προσπαθήσει και με έχει βοηθήσει αυτή. Όταν δυσκολεύομαι πολύ, κλείνω τα μάτια και μπαίνω στον ήλιο. Το κάνω... Εδώ άλλοι αγωνίζονται χρόνια ολόκληρα, κάνουν γιόγκα για να ενωθούν με το Θεό, γιόγκα, για να πάνε εκεί που πήγες εσύ με την πρώτη φορά. Κατάλαβες τη διαφορά? Ο άλλος κάνει χρόνια και πάει και κάτι 2-3 ώρες τη μέρα, πέρα παραμέρα ξέρω εγώ, για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο που φτάσεις εσύ με την πρώτη φορά. Βλέπεις ποια είναι η διαφορά? Άλλοι, οι παπάδες, οι καλόγεροι τι κάνουν? Στο Άγιο Όρος. Αγωνίζονται και αυτοί να φτάσουν εκεί που εσύ έφτασες με την πρώτη φορά.